Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο. Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τα waypoints, μια λειτουργία που έχουμε μέσα από την εφαρμογή που έχει να κάνει με τα σημεία διαδρομής, με σημεία δηλαδή που μπορούμε να ορίσουμε εμείς, να ορίσουμε διάφορες παραμέτρους και το drone να εκτελέσει αυτόματα τη συγκεκριμένη διαδρομή. Πάμε να δούμε πώς λειτουργεί. Αν είσαι καινούριος στο κανάλι, είμαι ο Νίκος. Ρίξε μια ματιά στο περιεχόμενο του καναλιού. Αν το βρεις ενδιαφέρον, όπως και το συγκεκριμένο βίντεο, μην ξεχάσεις να πατήσεις το κουμπί της εγγραφής και να κάνεις και like στο βίντεο. Λοιπόν, έχουμε σηκώσει τον drone στον αέρα, έχω ξεκινήσει και την καταγραφή της οθόνης στο χειριστήριο. Τη συγκεκριμένη λειτουργία θα τη βρούμε αριστερά της οθόνης, το σηματάκι αυτό που μας δείχνει έτσι μια διαδρομή με τελίτσες. Αν το πατήσουμε, εμφανίζεται το Plan Waypoint Flight και κάποιες επιλογές χαμηλά. Έχουμε βάλει το σημείο που θέλουμε να βάλουμε ως waypoint και μπορούμε να ορίσουμε ως σημείο διαδρομής με δύο τρόπους. Είτε επιλέγοντας το κουμπί C1 πίσω από το χειριστήριο, είτε από την οθόνη επιλέγοντας το τετραγωνάκι που βλέπετε που μας γράφει Scene. Οπότε νομίζω βολεύει να έχουμε τα χέρια στο χειριστήριο και επιλέγω ως αυτό, ως το πρώτο waypoint. Μπορώ να πάω το drone πιο εδώ, να το σηκώσω και σε ύψος και πιο εδώ έτσι και θα κοιτάξω να έχω εδώ το γηπεδάκι ας πούμε και θα επιλέξω ξανά. Θα επιλέξω τώρα από την οθόνη να πατήσω, θα πατήσω το Scene και βλέπετε έχει καταγράψει, έχει τραβήξει σαν φωτογραφία το συγκεκριμένο σημείο. Μπορούμε να πάμε και εδώ και να ανέβουμε και σε ύψος, κάπου εδώ. Θα στρέψω και το gimbal μου λίγο πιο κάτω και θα επιλέξω το τρίτο σημείο μου. Αν πατήσουμε εδώ στους χάρτες, θα δείτε, αν το μικρύνω και λίγο, ότι ήδη μου βγάζει την διαδρομή. Βλέπετε τα σημεία 1, 2, 3 με το ύψος από κάτω. Σχετικά με το ύψος, μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο, έχω να σας πω διάφορα πραγματάκια, πολύ ενδιαφέροντα. Όπως και ακόμα έναν τρόπο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα waypoints. Συνεχίζουμε. Θα πάω εδώ και θα κατέβω και λίγο σε ύψος. Ωραία. Ας πούμε σε αυτό το κτίριο. Θα επιλέξω ακόμα ένα waypoint εδώ. Δεν θα μακρηγορήσουμε, θα βάλω ακόμα δύο σημεία. Εδώ θα ανέβω και σε ύψος, έτσι να έχουμε διάφορες εναλλαγές για να είναι ωραίο το παράδειγμα. Εδώ θα επιλέξω ακόμα ένα σημείο. Θα τελειώσω κάπου εδώ, το έκτο σημείο μου. Τώρα, όπως βλέπετε κάτω, έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6 σημεία διαδρομής. Μας βγάζει με τη διάρκεια που λέει ότι θα διαρκέσει 3 λεπτά και 48 δευτερόλεπτα η πτήση και η απόσταση που θα διανύσει είναι 576 μέτρα. Λοιπόν, αν πατήσω τις τρεις τελίτσες θα δείτε πως μου βγάζει κάποιες επιλογές. Η πρώτη επιλογή που έχει να κάνει με το Global Speed είναι η καθολική ταχύτητα, η ταχύτητα δηλαδή που θα έχει το drone καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής. Θα το ανεβάσουμε αυτό, θα το βάλω στα 25 χιλιόμετρα την ώρα. Πολύ ωραία, 24,84. Η δεύτερη επιλογή έχει να κάνει με το ποια κάμερα θα χρησιμοποιήσει το drone μας. Θα το αφήσω έτσι όπως είναι στη wide. Εμέσως επόμενη επιλογή, βλέπετε στο τελείωμα της πτήσης τι να κάνει το drone μας. Έχουμε επιλογή hover, να σταματήσει εκεί που είναι και να αιωρείται. Έχουμε επιλογή RTH, return to home δηλαδή, να επιστρέψει στο σημείο απογείωσης. Επιλογή land, δεν ξέρω γιατί κάποιος να το επιλέξει αυτό, μακριά, εγώ προσωπικά. Και back to start, να πάει πάλι στην αρχή. Ο καθένας εννοείται μπορεί να βάλει ό,τι θέλει, εγώ εδώ θα βάλω return to home. Το land εννοείται δεν θα το πρότεινα σε κανέναν. Πάμε στην αμέσως δίπλα, τι θα γίνει αν χαθεί το σήμα μας. Εδώ να πω μια διαφορά που έχουν, γιατί μπορεί να έχετε δει κάποιο βίντεο
που να είναι στην Αμερική, υπάρχει και μια τρίτη επιλογή που λέει να συνεχίσει το drone να εκτελέσει την διαδρομή, την καθορισμένη που έχουμε ορίσει. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή η επιλογή μας δεν υπάρχει. Λοιπόν, σε περίπτωση λοιπόν που χάνουμε το σήμα, νομίζω ότι το καλύτερο είναι να βάλουμε το Return to Home. Η τελευταία μας επιλογή, εδώ που βλέπουμε Waypoint 1 Start Point, μπορούμε να ορίσουμε ποιο να είναι, από ποιο σημείο διαδρομής που έχουμε καθορίσει εμείς, να ξεκινήσει το drone. Εγώ έχω βάλει το 1. Τώρα, πατώντας Go, το drone θα ξεκινήσει τη διαδρομή. Πριν από αυτό όμως, να κάνω ένα βελάκι πίσω, πατώντας επάνω στο waypoint, ας πούμε αν πατήσω στο waypoint 1, μου βγάζει όλες αυτές τις επιλογές. Τι να κάνει δηλαδή σε κάθε waypoint. Οπότε η πρώτη επιλογή λέει τι να κάνει. Η camera action είναι στο none, στο τίποτα δηλαδή, και μας δίνει επιλογές. Να τραβήξει φωτογραφία, να ξεκινήσει η εγγραφή, να σταματήσει η εγγραφή. Εγώ θα ήθελα στο πρώτο σημείο της εκκίνησης να ξεκινήσει να κάνει καταγραφή. Οπότε θα πατήσω Start Rec. Μπορώ να επηρεάσω και να αλλάξω το υψόμετρο από εδώ, χωρίς να βρίσκομαι στο σημείο. Ωραία. Εδώ μπορούμε να αλλάξουμε την ταχύτητα, την καθολική, που μας λέει ότι μπορούμε να πάμε και από πίσω, αλλά και από εδώ, πατώντας εδώ, μπορώ να βάλω μία δικιά μου, πατώντας το Custom. Θα αφήσουμε αυτή την ταχύτητα που έχουμε. Το heading είναι το που να κοιτάει το drone. Ωραία. Η πορεία του. Μπορώ να το μεταβάλω από εδώ. Μπορώ να μεταβάλω την κλίση του gimbal, καθώς και την κάμερα που να βρίσκεται. Θα το αλλάξω στο δεύτερο. Και αν θέλουμε να κάνει hover και πόσα δευτερόλεπτα στο συγκεκριμένο waypoint. Για το waypoint 1 λοιπόν θα αφήσω αυτό. Θα πάω στο 2 και απλά αυτό που θα αλλάξω θα είναι το zoom. Θα το βάλω στο επί 2. Έτσι, για να δούμε για το παράδειγμά μας. Ωραία. Και στο waypoint 3 θα το βάλω να κάνει 1 δευτερόλεπτο, 2 δευτερόλεπτα hover. Πατάω το πίσω. Πατάω next και αφού πλέον είμαστε έτοιμοι και έχουμε ορίσει όλα αυτά, μπορείτε να δείτε και στο χάρτη την διαδρομή μας. Ωραία. Θα πατήσω Go. Προσέξτε, βρίσκομαι στο waypoint 6. Το drone γυρνάει και θα πάει να πάρει τη θέση του πρώτου σημείου διαδρομής. Θα βάλω εδώ να πάει και λίγο πιο γρήγορα, μην καθυστερούμε στο βίντεο. Βλέπετε, πάει να πάρει τη θέση για το πρώτο σημείο. Το έχει πάρει. Θα γυρίσει κιόλας και στην πορεία, να δείχνει την πορεία που είχαμε ορίσει. Χαμηλώνει και σε ύψος για να πάρει το καθορισμένο ύψος. Και μια που μίλησα εδώ τώρα για το υψόμετρο, να σας πω ότι προσέξτε, αυτή τη διαδρομή μπορούμε να την αποθηκεύσουμε. Ωραία. Δείτε εδώ τώρα, πραγματοποιεί και zoom. Εγώ το έβαλα στο 2, αλλά το zoom το πραγματοποιεί από το 1 προς το 2. Από το προηγούμενο waypoint δηλαδή προς το επόμενο. Και εδώ τώρα βλέπετε στο 2 προς 3 ξανά ανοίγει. Έχει ξεκινήσει και την καταγραφή. Μιλούσα λοιπόν για το υψόμετρο. Όσο βλέπουμε την πορεία που κάνει το drone και μπορούμε να δούμε και εδώ στο χάρτη. Και την εκτελεί και πάρα πολύ όμορφα και πολύ ομαλά. Όσον αφορά το υψόμετρο, τη διαδρομή αυτή μπορούμε να την αποθηκεύσουμε. Και έχουμε αποθηκεύσει διάφορα σημεία με ένα συγκεκριμένο υψόμετρο. Θα κοιτάτε αν θέλετε να ξαναχρησιμοποιήσετε αυτή τη διαδρομή, γιατί υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Θα κοιτάτε να απογειώνετε τον drone από το ίδιο σημείο που ξεκινήσατε και καταγράψατε αυτή τη διαδρομή. Γιατί το υψόμετρο το μετράει από το σημείο που απογειώθηκε τον drone. Άρα αν εγώ τώρα
ναι μεν είμαι στη συγκεκριμένη περιοχή, αλλά απογειώσω τον drone μου από πιο ψηλά, το υψόμετρο θα είναι off. Δεν θα είναι όπως τη στιγμή που το απογείωσα από το συγκεκριμένο σημείο και απογείωσα τον drone. Λοιπόν, εδώ κοντεύει να τελειώσει. Όπως βλέπετε, ο χρόνος έχει μειωθεί. Αν θυμάστε, ήταν στα 3 κάτι, πήγε στο 1.39 και αυτό γιατί έχω αλλάξει την ταχύτητα. Αν θυμάστε, ήταν στα 9 χιλιόμετρα. Και εδώ κάπου τελειώνει. Και αφού έχει τελειώσει, ξέχασα εντωμεταξύ να βάλω στο waypoint 6 στην επιλογή να σταματήσει την καταγραφή. Δεν πειράζει, θα τη σταματήσω εγώ τώρα. Θα μπορούσα στο waypoint 6, στην πρώτη επιλογή, αν θυμάστε camera action, θα μπορούσα να είχα βάλει να σταματήσει την καταγραφή. Δεν μας πειράζει όμως. Όπως και θα ακυρώσω και το return to home τώρα, δεν το χρειάζομαι. Όπως σας είπα και πιο πριν, αυτή τη διαδρομή τώρα, αν πατήσω εδώ πάνω, όπου έχει αυτό σαν σημειώσεις, να το πούμε έτσι, μου βγάζει αυτή την επιλογή που μπορώ να κάνω save τη συγκεκριμένη διαδρομή για χρήση σε κάποια άλλη στιγμή. Παρ' όλα αυτά και αυτό να ξεχάσουμε να κάνουμε, αν θα πάμε να βγούμε, να διαλέξουμε κάτι άλλο, δηλαδή να βγούμε από τα waypoints, από την λειτουργία των waypoints, βλέπετε μας βγάζει αυτό τον πίνακα και μας λέει να βγούμε δηλαδή από τη λειτουργία και να σώσει ή να βγει χωρίς να σώσει ή απλά να κάνουμε cancel. Οπότε και έτσι και να το ξεχάσουμε θα μας το υπενθυμίσει η εφαρμογή. Θα κάνω εγώ ένα save and exit, ok, για να το σώσει και βγαίνουμε. Πάμε να δούμε τώρα κάτι άλλο και έχει να κάνει με την δίπλα επιλογή που βλέπετε POI, Point of Interest, σημείο ενδιαφέροντος δηλαδή. Για να μην καθυστερούμε, έχω γράψει εγώ εδώ τώρα μία διαδρομή και όπως βλέπετε σε κάθε κυκλάκι έχει και το μικρό το τριγωνάκι που δείχνει το που κοιτάει το drone. Χωρίς να κάνω εγώ κάτι παραπάνω πέρα από αυτό που θα σας δείξω, θα μπορώ να ορίσω ένα σημείο ενδιαφέροντος και έτσι αυτόματα σε κάθε σημείο το drone θα στραφεί προς το σημείο ενδιαφέροντος που έχω ορίσει. Ο τρόπος για να ορίσω το σημείο ενδιαφέροντος είναι δύο. Ένας είναι να πάω πάνω από το σημείο ενδιαφέροντος. Εγώ ας πούμε θα ορίσω ως σημείο ενδιαφέροντος και μπορώ να το ψάξω έτσι εδώ, αυτό το γήπεδο μπάσκετ. Οπότε αν πάω εδώ, βρίσκομαι πάνω από το σημείο ακριβώς, θα επιλέξω POI, θα πατήσω το σημείο 1 και αυτή τη στιγμή το έχει καταγράψει. Αν πατήσω επάνω στο κουμπί εδώ, το 1, βλέπετε ότι μπορώ να ορίσω το ύψος και μπορώ να συνδέσω αυτό το σημείο ενδιαφέροντος με κάποιο waypoint. Εγώ στη συγκεκριμένη περίπτωση θα κάνω apply to all. Αν θέλετε να το ορίσετε σε κάποιο από αυτά, βλέπετε έχουμε 4, μπορώ να ορίσω 1, 2, 3, 4. Εγώ θα κάνω select all. Και έχει συνδέσει το συγκεκριμένο σημείο ενδιαφέροντος. Αν θα δείτε στο χάρτη έχει βγάλει το ροζ και βλέπετε ότι η κατεύθυνση του drone στα σημεία πως έχει αλλάξει και κοιτάει το συγκεκριμένο σημείο. Τώρα, αφού έχω ανοίξει το χάρτη, ο δεύτερος τρόπος για να καταγράψουμε σημείο ενδιαφέροντος είναι επιλέγοντας POI και πατώντας επάνω στο χάρτη. Και θα κρατήσω το σημείο. Δεν χρειάζεται δηλαδή να πάμε τον drone από επάνω. Εδώ να σας πω κάτι σημαντικό και έχει να κάνει με το πώς θα στραφεί το gimbal ώστε να μπορούμε να έχουμε κεντραρισμένο ας πούμε αυτό το σημείο ενδιαφέροντος. Λοιπόν, πολύ απλά, όταν θα πάμε εδώ στο σημείο ενδιαφέροντος που έχουμε ορίσει, στο 1, θα δείτε ότι μας έχει μία επιλογή για το ύψος. Αυτό στην ουσία τι κάνει, μας ρωτάει σε ποιο σημείο, σε τι ύψος βρίσκεται το σημείο ενδιαφέροντος, έτσι ώστε να υπολογίσει, χωρίς εμείς να κάνουμε κάτι, την κλίση του gimbal. Εμάς το γηπεδάκι τώρα είναι στο έδαφος στην ουσία, θα το βάλω εγώ 1 μέτρο, θα πατήσω next, θα πατήσω go, πάει να πάρει τη θέση του πρώτου waypoint, κατεβαίνει σε ύψος, στρέφεται
προς το σημείο ενδιαφέροντος και κατεβάζει και το gimbal. Οκ, δεν χρειάζεται να το δούμε και όλο. Όπως σας είπα επίσης, μπορείτε να βάλετε εξτρά σημείο ενδιαφέροντος απλά ακουμπώντας στο χάρτη. Βλέπετε, έχω βάλει στο συγκεκριμένο 3 και σε αυτό το σημείο πάμε να σας δείξω και κάτι ακόμα, πώς μπορείτε να σχεδιάσετε διαδρομή, έτσι, χωρίς να έχετε καν το drone στον αέρα. Πάω να προσγειώσω το drone και επιστρέφουμε. Όπως βλέπετε, το drone το έχω εδώ δίπλα μου, μέσα στο αυτοκίνητο. Παρ' όλα αυτά, μπορώ και έτσι να σχεδιάσω διαδρομή. Πατώντας επάνω στα waypoints, να μου ανοίξει το μενού, πατώντας επάνω στο χάρτη και απλά πατάω στο χάρτη και μου προσθέτει ένα waypoint. Δεύτερο, τρίτο, τέταρτο. Με αυτόν τον τρόπο μπορώ να σχεδιάσω μια διαδρομή επάνω στο χάρτη και με τον ίδιο τρόπο, όπως είδαμε και πιο πριν, να ελέγξουμε όλες αυτές τις επιλογές που μας δίνει. Μας βάζει fix ένα υψόμετρο στα 50 μέτρα, το οποίο μπορούμε να το μεταβάλουμε, και αυτός είναι ένας ακόμα τρόπος για να μπορέσουμε να βάλουμε σημεία διαδρομής. Τέλος, να πω και κάτι ακόμα σε ό,τι αφορά την αποφυγή εμποδίων. Στη συγκεκριμένη λειτουργία των waypoints, το drone δεν θα εκτελέσει bypass, δηλαδή δεν θα ξεπεράσει το εμπόδιο, απλά θα φρενάρει, άσχετα αν έχουμε εμείς την επιλογή να αλλάξει διαδρομή και να περάσει ένα εμπόδιο. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σου άρεσε, ελπίζω να το βρήκες χρήσιμο. Νομίζω είναι μια πολύ ωραία λειτουργία. Μπορούμε για τον οποιοδήποτε, για τον χύψη λόγο, για παράδειγμα ότι θέλει να ακολουθεί μια συγκεκριμένη διαδρομή και να την καταγράφει με το πέρασμα του χρόνου, μία σήμερα, μία μετά από μια εβδομάδα, ενδεχομένως να θέλει να καλύψει ένα έργο που κατασκευάζεται, και κάνοντας την ίδια διαδρομή, έτσι, εκκινώντας από το ίδιο σημείο, να έχει μια πολύ ωραία μετάβαση, για παράδειγμα στις 4 εποχές του χρόνου, από μια πολύ συγκεκριμένη διαδρομή που θα την εκτελέσει πανομοιότυπα το drone. Μια μετάβαση από πρωί σε βράδυ, εκτελώντας την ίδια ακριβώς διαδρομή. Έχει γενικότερα πραγματάκια που μπορείς να παίξεις. Νομίζω έχει το ενδιαφέρον του. Αν βρήκες και εσύ το βίντεο ενδιαφέρον, μην ξεχάσεις, κάνε like στο βίντεο, πάτησε και το κουμπί της εγγραφής. Ετοιμάζω βίντεο για όλη αυτή την αλλαγή πλέον με τις ζώνες γεωπερίφραξης, τις no-fly zones κτλ, που έχει επέλθει μια αλλαγή. Μείνε συντονισμένος, θα ανέβει σύντομα, και μέχρι το επόμενο να είστε όλοι καλά.